Στις 5.30 το απόγευμα θα χτυπά το τελευταίο κουδούνι για τους μαθητές των ολοήμερων νηπιαγωγείων και δημοτικών σχολείων της Κρήτης, τα οποία θα λειτουργήσουν από το Σεπτέμβριο υπό το νέο πλαίσιο που καθορίζει το Υπουργείο Παιδείας. Χωρίς ωστόσο να λείπουν ο προβληματισμός και οι αντιδράσεις από τους εκπαιδευτικούς. Έχει στηθεί μια πρόχειρη στην ουσία δουλειά από την πλευρά της ηγεσίας του Υπουργείου Παιδείας και καταλήγει να είναι πυροτέχνημα και επικοινωνιακή διαχείριση σε κάτι όμως πολύ βασικό, ότι απευθυνόμαστε σε παιδιά. Άρα εδώ νομίζω ότι το Υπουργείο Παιδείας έχει πάρει μια λάθος κατεύθυνση με βάση τα δεδομένα που υπάρχουν. 110 νηπιαγωγεία και 181 δημοτικά σχολεία στην Κρήτη αναμένεται να λειτουργήσουν ως ολοήμερα με διευρυμένο ωράριο. Αναλυτικότερα, στην Περιφερειακή Ενότητα Ηρακλείου 56 νηπιαγωγεία και 105 δημοτικά. Στην Περιφερειακή Ενότητα Χανίων 29 νηπιαγωγεία και 45 δημοτικά. Στην Περιφερειακή Ενότητα Ρεθύμνου 17 νηπιαγωγεία και 21 δημοτικά, ενώ στην Περιφερειακή Ενότητα Λασιθίου 8 νηπιαγωγεία και 10 δημοτικά. Για επικοινωνιακό τέχνασμα που εξελίσσεται χωρίς σχεδιασμό και πρόνοια κάνουν λόγο οι εκπαιδευτικοί, που προειδοποιούν ότι οι αίθουσες των ολοήμερων θα εξελιχθούν σε χώρους όπου απλά θα στηβάζονται οι μικροί μαθητές για 9 ώρες. Ένα παιδί 4-5 ετών, παραδείγματος χάρη, στη σχολική στέγη την υπάρχουσα του Δήμου Ηρακλείου, που σε πολλές περιπτώσεις δεν έχουμε αύριο χώρο. Οι αίθουσες διδασκαλίας μετατρέπονται ταυτόχρονα σε αίθουσες ανάπαυσης, ξεκούρασης και αίθουσα σίτησης. Σε αυτό το, ένα τέτοιο λοιπόν παιδί μπορεί να μένει εν δυνάμει πάνω από 10-11 ώρες. Σε αυτές τις αίθουσες καταλαβαίνετε ότι δεν είναι και τότε καλύτερο. Το πρόβλημα της σχολικής στέγης, ειδικότερα στην περιοχή του Ηρακλείου, και η έλλειψη υλικοτεχνικής υποδομής θα οδηγήσουν σε τραγελαφικές καταστάσεις, οι οποίες ουδόλως θα βοηθήσουν τα παιδιά, τα οποία θα φοιτήσουν στα σχολεία της Κρήτης υπό το νέο διευρυμένο ωράριο, προειδοποιούν οι συνδικαλιστές εκπαιδευτικοί. Θεωρούμε με βάση το οργανόγραμμα ότι σίγουρα θα ξεκινήσουμε με ελλείψεις εκπαιδευτικού προσωπικού και στις δομές της ειδικής αγωγής και προφανώς σε ένα ευρύ φάσμα ειδικοτήτων που συνήθως γίνονται κάποιες προσλήψεις αργότερα, αλλά καταλαβαίνετε ότι χάνονται και διδακτικές ώρες, αλλά και υπάρχει και δυσκολία στη σχολική καθημερινότητα που επιβαρύνεται από το θέμα της υγειονομικής κρίσης.